Αχ, δεν μ' άφησες να κοιμηθώ. Σε έφαγε ο πειρασμός. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Είμαι πειρασμός, αλλά πριν τον αγώνα. Τι νωρίς κοιμήθηκες, πόσο κράτησε ο πειρασμός, 5 λεπτά. Όχι και 5 λεπτά. 5 λεπτά. Πρέπει να βρω μια επικονατίδα, δεν υπάρχει πουθενά εδώ. Πολύ σαμπούρα, θα κάνω κασάριστα, θα τα πετάξω όλα. Θυμάσαι που είχαμε πάει κάποτε σε ένα πάρτι μασκέ, πολύ παλιά. Θυμάσαι τι είχα τη δει. Κάτι γελίο. Τι γελίο, καουμπόις είχα τη δει, δεν βλέπεις εδώ τα πιστόλια. Κάτσε λίγο. Να κάτσε να δοκιμάσω λίγο αυτή τη ζώνη να δω μου κάνει. Δεν θα σου κάνει. Πώς να μου κάνει, γιατί να μου κάνει. Δεν σου κάνει. Κάτσε να σε βοηθήσω, περίμενε. Απ' την υγρασία έχει πετσικάρι ζώνη. Ρούφα λίγο την κοιλιά σου. Έλα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Για φαγητό τι να σας ετοιμάσω. Με συγχωρείτε. Μα μην είσαι γελία, τη ζώνη τον βοήθησα να βάλει. Είπα κι εγώ, έβγαλε με το ζόρι ζωντανό στον αγώνα, πας να τον αποτελειώσεις. Αν θες να ξέρεις, οι άλλοι δεν συντονιστήκαν μαζί μου στον αγώνα. Ποιος έβαλε το μοναδικό γκολ? Αυτό καλύτερα να μην το συζητήσουμε. Εσύ αγάπη μου, εσύ. Και χτύπησε και το γονατάκι του το λιονταράκι μου. Αυτό ψάχνουμε, μια επιγονατίδα. Άσε, θα στείλω το Θανάση να μου πάρει άλλη επιγονατίδα. Έλα Μαραντώνα, έχω στο σπίτι μου μία, πάμε να στη δώσω. Εσύ όπου την έχεις, από αγώνα ή από αρθρητικά? Να μη σε νοιάζει. Άντε πηγαίνετε να μαζέψω λίγο τη σαβούρα. Και αυτό που είπες πριν, Ελένη μου, δεν νομίζω τα 5 λεπτά, ήταν μισή ώρα στο νερό. Κόψε κάτι, κουτσό μου λιονταράκι.